Εκείνος, ένας κοινικός μεγιστάνας, δραπετεύει από έναν γάμο που ακυρώθηκε. Εκείνη, μια ζωηρή μπαρίστα, ζει τη χειρότερη μέρα της. Στην παραλία, Έτα Ζωή σκοντάφτει και πέφτει στην αγκαλιά του πρώτου άντρα, του Αλέξανδρου, που κρύβει ότι είναι δισεκατομμυριούχος. Συνδέονται, θεραπεύοντας αμοιβαίες απώλειες, αλλά η τα αλήθεια εισβάλλει στον παράδεισο. Είναι ένας διάσημος μεγιστάνας. Ετοιμαστείτε για μια ανατροπή όπου το ψέμα γίνεται προδοσία, αλλά ένας μεγιστάνας θυσιάζει την περιουσία του για να αποδείξει μια γνήσια αγάπη, ξανακερδίζοντας τη γυναίκα που του έμαθε να ζει. Παρακολουθήστε αυτή την ιστορία μέχρι το τέλος. Θα εκπλαγείτε με αυτήν την ιστορία. Αν σας αρέσουν οι ιστορίες αγάπης και ρομάντζου, εγγραφείτε σε αυτό το κανάλι. Αφήστε το σχόλιο σας. Κάθε μέρα δημοσιεύουμε βίντεο σαν αυτό. Συνεχίζοντας, Έτα Ζωή Παπαδοπούλου ρύθμισε για άλλη μια φορά την κίτρινη ποδιά της καφετέριας, παρατηρώντας μέσα από τη θολή βιτρίνα την πρωινή ομίχλη που τύλιγε τη μικρή παραθαλάσσια πόλη του Ακρογιαλίου. Έτα κίνηση του πρωινού είχε ήδη περάσει, αφήνοντας πίσω μόνο το επίμονο άρωμα φρεσκοκομμένου καφέ και τη μελαγχολία που πάντα την κατέκλυζε όταν τα πράγματα ησύχαζαν πολύ. Στα 26 της χρόνια είχε συνηθίσει την προβλέψιμη ρουτίνα. Να ξυπνάει στις 5 το πρωί, να ετοιμάζει τους πρώτους καφέδες της ημέρας, να εξυπηρετεί τους ψαράδες που σταματούσαν πριν βγουν στη θάλασσα και μετά να περιμένει τους σποραδικούς τουρίστες που ανακάλυπταν τη κρυμμένη γοητεία της γενέτειράς της. Το κουδούνι της πόρτας χτύπησε απαλά όταν Έτα κυρία Ειρήνη, Έτα 70χρονη γειτόνισά της, μπήκε σέρνοντας τα πόδια της και κουβαλώντας μια ανήσυχη έκφραση που Έτα Ζωή γνώριζε πολύ καλά. Έτα γυναίκα ήταν σαν δεύτερη μητέρα από τότε που Έτα Ζωή έμεινε ορφανή πριν από 5 χρόνια. Πάντα παρούσα στις δύσκολες στιγμές, πάντα με μια συμβουλή μη ζητηθήσα αλλά καλοπροαίρετη. «Κορίτσι μου, πρέπει να σου μιλήσω για κάτι σημαντικό», είπε Έτα η Ειρήνη, δεχόμενη την κούπα καφέ που Έτα Ζωή ετοίμαζε ήδη αυτόματα. «Έλαβα ένα γράμμα χθες. Όμικρον Δήμος θέλει να απαλωτριώσει ολόκληρο αυτό το οικοδομικό τετράγωνο για να χτίσει ένα πολυτελές θέρετρο». Τα χέρια της Ζωής έτρεμαν ελαφρά, καθώς τοποθετούσε την κούπα στον πάγκο. Έτα καφετέρια ήταν το τελευταίο δώρο των γονιών της πριν φύγουν σε εκείνο το τρομερό ατύχημα. Ήτανε κάτι περισσότερο από μια επιχείρηση. Ήταν το μέρος όπου διατηρούσε ζωντανή τη μνήμη των ονείρων που είχαν χτίσει μαζί. Κάθε πρωί, όταν άναβε τα φώτα και άνοιγε τη μηχανή του καφέ, ένιωθε τη ζεστή παρουσία των γονιών της, σαν να ήταν ακόμα εκεί, καθοδηγώντας κάθε κίνησή της, κάθε απόφαση. «Αυτό δεν μπορεί να συμβεί», μουρμούρισε Έτα Ζωή περισσότερο στον εαυτό της παρά στην Ειρήνη. «Αυτό το μέρος είναι ό,τι μου έχει απομείνει από αυτούς. Εκεί έμαθα να φτιάχνω τον καφέ με τον τρόπο που άρεσε στον μπαμπά μου. Εκεί Έτα μαμά μου έμαθε τις συνταγές της για κέικ. Δεν μπορώ να το χάσω κι αυτό». Έτα Ειρήνη αναστέναξε βαθιά, ανακατεύοντας τη ζάχαρη με αργές και σκόπιμες κινήσεις. «Προσφέρουν ένα σεβαστό ποσό, αγάπη μου. Ίσως ήρθε Έτα ώρα να σκεφτείς να ξεκινήσεις αλλού. Οι γονείς σου δεν θα ήθελαν να σε δουν κολλημένη εδώ για πάντα». Αλλά Έτα Ζωή κούνησε το κεφάλι της αποφασιστικά. Στα 26 της χρόνια είχε μάθει ότι μερικές φορές Έτα Ζωή απαιτεί να παλέψεις για τα πράγματα που πραγματικά έχουν σημασία, ακόμα και όταν όλοι γύρω σου υποδεικνύουν ότι πρέπει να τα παρατήσεις. Μετά από 5 χρόνια σκληρής δουλειάς για να κρατήσει την καφετέρια σε λειτουργία, κάνοντας περιστασιακές δουλειές ως ξεναγός τα Σαββατοκύριακα και εξοικονομώντας κάθε λεπτό, δεν ήταν έτοιμη να παραδώσει το μέρος που αντιπροσώπευε όλη την ιστορία της. «Θα βρω έναν τρόπο», είπε, με μια σταθερότητα στη φωνή της που εξέπληξε ακόμη και τον εαυτό της. «Ίσως μπορέσω να πάρω ένα δάνειο για να κάνω βελτιώσεις, να προσελκύσω περισσότερους τουρίστες. Ή ποιος ξέρει, να οργανώσω ειδικές εκδηλώσεις, βραδιές ζωντανής μουσικής. Υπάρχει πάντα μια λύση».
Το υπόλοιπο πρωινό πέρασε σε μια θολούρα φρενήρους δραστηριότητας. Έτα Ζωή τηλεφώνησε σε όλες τις επαφές που γνώριζε, από τον διευθυντή της τοπικής τράπεζας μέχρι τους διοργανωτές εκδηλώσεων της περιοχής. Με κάθε τηλεφώνημα η πραγματικότητα γινόταν πιο σαφής. Χρειαζόταν πολύ περισσότερα χρήματα από όσα είχε για να ανταγωνιστεί την οικονομική δύναμη πίσω από την πρόταση του θέρετρου. Παρόλα αυτά αρνήθηκε να τα παρατήσει. Κατά τη διάρκεια του διαλύματος για το μεσημεριανό γεύμα Έτα Ζωή περπάτησε στην παραλία που βρισκόταν μόλις 2 τετράγωνα από την καφετέρια. Έτα λεπτή άμμος ανάμεσα στα γυμνά δάχτυλα των ποδιών της πάντα είχε τη δύναμη να ηρεμήσει τις πιο ταραγμένες σκέψεις της. Θυμήθηκε όλες τις φορές που είχε έρθει εκεί με τους γονείς της, χτίζοντας περίτεχνα κάστρα στην άμμο, μαζεύοντας πολύχρωμα κοχύλια, ακούγοντας τις ιστορίες που έλεγαν για τα όνειρα που είχαν για το μέλλον της οικογένειας. Οι γονείς της ήταν απλοί άνθρωποι, αλλά γεμάτοι αγάπη για τη ζωή και τους άλλους. Όμικρον πατέρας εργαζόταν ως μηχανικός στο λιμάνι, πάντα με τα χέρια του λερωμένα με γράσο, αλλά με ένα ζεστό χαμόγελο για όλους όσους γνώριζε. Έτα μητέρα ήταν δασκάλα στο τοπικό σχολείο, αφιερώνοντας τα απογεύματά της στη διδασκαλία παιδιών που συχνά προέρχονταν από οικογένειες με οικονομικές δυσκολίες. Είχαν αγοράσει τη μικρή καφετέρια ως επένδυση στο μέλλον, ονειρευόμενοι την ημέρα που θα μπορούσαν να συνταξιοδοτηθούν και να περνούν περισσότερο χρόνο μαζί, σερβίροντας καφέ και δημιουργώντας έναν φιλόξενο χώρο για την κοινότητα. Όταν συνέβη το ατύχημα, Έτα Ζωή ήταν μόλις 21 ετών και τελείωνε τις σπουδές της στον τουρισμό στην πρωτεύουσα. Επέστρεψε αμέσως στο ακρογιάλι, αναλαμβάνοντας την ευθύνη για την καφετέρια χωρίς να το αμφισβητήσει. Τους πρώτους μήνες έκλαιγε κάθε βράδυ, νιώθοντας εντελώς χαμένη και απροετοίμαστη. Αλλά σιγά σιγά ανακάλυψε ότι η Έτα φροντίδα του μέρους που οι γονείς της αγαπούσαν τόσο πολύ ήταν ένας τρόπος να τιμήσει τη μνήμη τους και να βρει τον δικό της σκοπό. Τώρα 5 χρόνια αργότερα, Έτα Καφετέρια ήταν γνωστή στην περιοχή για τον εξαιρετικό καφέ της και για το φιλόξενο περιβάλλον που είχε δημιουργήσει Έτα Ζωή. Ήξερε με το όνομά της κάθε τακτικό πελάτη, θυμόταν τις προτιμήσεις τους, άκουγε τις ιστορίες και τις ανησυχίες τους. Το μέρος είχε γίνει ένα φυσικό σημείο συνάντησης για την κοινότητα, ειδικά για ανθρώπους που όπως και εκείνοι χρειάζονταν έναν χώρο όπου θα ένιωθαν κατανοητοί και ευπρόσδεκτοι. Καθώς περπατούσε πίσω προς την καφετέρια, Έτα Ζωή ένιωσε ένα μείγμα αποφασιστικότητας και ανησυχίας να μεγαλώνει στο στήθος της. Ήξερε ότι ο όμικρον αγώνας θα ήταν δύσκολος, ότι οι πιθανότητες να συγκεντρώσει αρκετούς πόρους για να αποτρέψει την απαλωτρίωση ήταν μικρές. Αλλά ήξερε επίσης ότι οι γονείς της είχαν αντιμετωπίσει πολύ μεγαλύτερες προκλήσεις με θάρρος και αισιοδοξία και ότι είχε κληρονομήσει την ίδια εσωτερική δύναμη. Το κουδούνι της πόρτας χτύπησε ξανά όταν μπήκε μέσα και για πρώτη φορά εκείνη την ημέρα Έτα Ζωή χαμογέλασε γνήσια. Ανεξάρτητα από το τι επιφύλασε το μέλλον, θα αγωνιζόταν με όλες τις δυνάμεις της για να προστατεύσει την κληρονομιά που είχαν αφήσει οι γονείς της. Έτα Καφετέρια δεν ήταν απλώς μια επιχείρηση, ήταν ένα σύμβολο αγάπης, κοινότητας και ελπίδας σε έναν κόσμο που μερικές φορές φαινόταν αποφασισμένος να καταστρέψει τα πιο πολύτιμα πράγματα στη ζωή. Το ρολόι της καφετέριας έδειχνε ακριβώς 5:43 το απόγευμα, όταν Έτα Ζωή αποφάσισε να κλείσει νωρίτερα. Η μέρα ήταν συναισθηματικά εξαντλητική και χρειαζόταν καθαρό αέρα για να επεξεργαστεί όλες τις πληροφορίες σχετικά με την πιθανή απαλωτρίωση. Αφού τακτοποίησε τα τελευταία σκεύη και κλείδωσε την πόρτα, κατευθύνθηκε ενστικτωδώς προς την παραλία, το μέρος όπου πάντα έβρισκε γαλήνη στις πιο δύσκολες στιγμές. Το απόγευμα ήταν ιδιαίτερα όμορφο, με τον ήλιο να ξεκινά την κάθοδό του προς τον ορίζοντα, ζωγραφίζοντας τον ουρανό
με χρυσούς και πορτοκαλί τόνους. Ζωή έβγαλε τα παπούτσια της και περπάτησε στην άμμο, νιώθοντας το αλμυρό αεράκι να αγγίζει το πρόσωπό της. Ήταν τα 5η επέτειος από την απώλεια των γονιών της. Μια ημερομηνία που πάντα προτιμούσε να περνά μόνη, σιωπηλά, συνδεόμενη με τις πιο πολύτιμες αναμνήσεις. Καθώς περπατούσε, οι σκέψεις της μοιράζονταν ανάμεσα στην οικογενειακή νοσταλγία και την ανησυχία για το μέλλον της καφετέριας. Πώς θα κατάφερνε να συγκεντρώσει αρκετούς πόρους για να ανταγωνιστεί εκατομμυριούχους επενδυτές? Πώς θα μπορούσε να αποδείξει ότι μία μικρή οικογενειακή επιχείρηση είχε μεγαλύτερη αξία για την κοινότητα από ένα πολυτελές θέρετρο? Οι ερωτήσεις πολλαπλασιάζονταν στο μυαλό της, δημιουργώντας μία αίσθηση απελπισίας που προσπαθούσε να συγκρατήσει. Τότε τον είδε. Ένας άντρας καθόταν μόνος σε έναν από τους πιο απομακρυσμένους βράχους της παραλίας, κοιτάζοντας επίμονα τη θάλασσα. Ακόμη και από απόσταση, Ζωή μπορούσε να διακρίνει κάτι οικείο στη στάση του, τους ελαφρώς καμπουριασμένους ώμους, το χαμηλωμένο κεφάλι, την ακινησία κάποιου που κουβαλά ένα βαρύ συναισθηματικό φορτίο. Ήτανε τα ίδια θέση που έπαιρνε και τα ίδια όταν ένιωθε εντελώς χαμένη. Ο μικρόν Αλέξανδρος είχε φτάσει στο ακρογιάλι μόλις λίγες ώρες πριν, οδηγώντας χωρίς προορισμό, αφού ακύρωσε τον γάμο και ανακάλυψε την προδοσία που είχε καταστρέψει εντελώς την εμπιστοσύνη του στην αγάπη. Ντυμένος απλά με τζιν και ένα λευκό μπλουζάκι, έμοιαζε απλώς με έναν κουρασμένο τουρίστα, όχι τον δισεκατομμυριούχο διευθύνοντα σύμβουλο που διοικούσε μια από τις μεγαλύτερες εταιρείες επενδύσεων της χώρας. Μικρή παραθαλάσσια πόλη ήταν μια τυχαία επιλογή στον χάρτη. Ένα μέρος όπου κανείς δεν θα τον γνώριζε και όπου θα μπορούσε να εξαφανιστεί για λίγες μέρες. Όταν Ζωή πλησίασε την περιοχή όπου βρισκόταν, το συναίσθημά της τελικά ξεχύλισε. Το βάρος της επετείου, σε συνδυασμό με την απειλή να χάσει το τελευταίο ίχνος των γονιών της, έγινε αφόρητο. Τα δάκρυα άρχισαν να κυλούν στο πρόσωπό της καθώς επιτάχυνε το βήμα της, σχεδόν τρέχοντας στην άμμο, προσπαθώντας να βρει ένα απομονωμένο σημείο όπου θα μπορούσε να κλάψει ελεύθερα. Ήταν σε αυτή τη στιγμή απόλυτης ευαλωτότητας που μοίρα παρενέβη με απροσδόκητο τρόπο. Ζωή με την όραση θολή από τα δάκρυα και τρέχοντας πιο γρήγορα από όσο ήταν φρόνιμο στην ανώμαλη άμμο, σκοντάφτη σε μια πέτρα μερικώς θαμμένη. Απώλεια ισορροπίας την εκτόξευσε προς τα εμπρός, κατευθείαν προς τον άγνωστο άντρα που καθόταν στον κοντινό βράχο. Από καθαρό ένστικτο, χωρίς να σκεφτεί τις συνέπειες ή την παράξενη κατάσταση, Ζωή έπεσε στην αγκαλιά του Αλέξανδρου. Σύγκρουση τους έπιασε εντελώς απροετοίμαστους. Ο μικρόν Αλέξανδρος, που ήταν χαμένος στις δικές του σκοτεινές σκέψεις για προδοσία και απογοήτευση, ξαφνικά βρέθηκε να κρατά μια γυναίκα που έκλαιγε. Οποία είχε κυριολεκτικά πέσει στην αγκαλιά του σαν να την είχε στείλει μοίρα. Για μια στιγμή που φάνηκε να αιωρείται στο χρόνο, έμειναν έτσι, δύο άγνωστοι ενωμένοι από ένα ατύχημα, αλλά συνδεδεμένοι από μια αμοιβαία ανάγκη για παρηγοριά. Ζωή, ακόμη κλαίγοντας, κράτησε τον Αλέξανδρο σαν να ήταν μόνη της άγκυρα σε έναν ωκεανό πόνου. Μπορούσε να νιώσει τη σταθερότητά του, τη ανθρώπινη ζεστασιά που είχε τόσο καιρό να νιώσει. Ο μικρόν Αλέξανδρος, έκπληκτος αλλά βαθιά συγκινημένος από την ευαλωτότητά της, την κράτησε σφιχτά, νιώθοντας μία άμεση σύνδεση που δεν μπορούσε να εξηγήσει. «Συγγνώμη», μουρμούρισε Ζωή ανάμεσα στα δάκρυα, συνειδητοποιώντας επιτέλους τι είχε κάνει. «Λυπάμαι πολύ, δεν ήθελα, δεν ξέρω καν γιατί το έκανα. Πρέπει να νομίζεις ότι είμαι εντελώς τρελή». «Όχι», είπε ο μικρόν Αλέξανδρος απαλά, φωνή του φορτισμένη με μια ευγένεια που τον εξέπληξε. «Μερικές φορές όλοι χρειαζόμαστε κάποιον να μας κρατήσει όταν όλα φαίνονται να καταραίουν.
Η Εταζωή σήκωσε το πρόσωπό της και τον κοίταξε στα μάτια για πρώτη φορά. Υπήρχε κάτι σε αυτά τα σκούρα μάτια που αντανακλούσε τον δικό της πόνο. Μια σιωπηλή κατανόηση που την έκανε να συνειδητοποιήσει ότι και αυτός περνούσε μια δύσκολη στιγμή. Δεν ήταν απλώς συμπόνια ή ευγένεια. Ήταν γνήσια αναγνώριση κάποιου που καταλάβαινε τι σημαίνει να είσαι εντελώς χαμένος. «Σήμερα είναι 5 χρόνια που έφυγαν οι γονείς μου», είπε, οι λέξεις βγαίνοντας πριν προλάβει να τις φιλτράρει. «Και τώρα μπορεί να χάσω το μοναδικό μέρος που μου έχει απομείνει από αυτούς. Εγώ απλά δεν ξέρω πώς να τα αντιμετωπίσω όλα αυτά μόνη μου». Ο μικρόν Αλέξανδρος ένιωσε την καρδιά του να σφίγγεται. Τα ομή ειλικρίνειά της αντιχούσε τη δική του αίσθηση απώλειας και απογοήτευσης. Χωρίς να σκεφτεί τις συνέπειες, έβγαλε το σακάκι του και το έβαλε στους ώμους της. Μια απλή αλλά βαθιά στοργική κίνηση. «Με λένε Αλέξανδρο», είπε, αποφασίζοντας συνειδητά να παραλείψει το διάσημο επίθετό του. «Κι αν θέλεις να μιλήσεις για αυτό, είμαι εδώ. Μερικές φορές το να μιλάς με έναν ξένο είναι πιο εύκολο από το να τα κουβαλάς όλα μόνος σου». Εταζωή τον μελέτησε για μια στιγμή, βλέποντας σε αυτόν κάτι που δεν μπορούσε να καθορίσει πλήρως. Υπήρχε μια φυσική κομψότητα στις κινήσεις του, ένας τρόπος ομιλίας που υποδήλωνε εκλεπτισμένη μόρφωση, αλλά και μια αυθεντικότητα στα μάτια του που την έκανε να τον εμπιστευτεί ενστικτωδώς. «Ζωή», απάντησε, σκουπίζοντας τα δάκρυα με το πίσω μέρος του χεριού της. «Και έχεις δίκιο για το να μιλάς με ξένους. Μερικές φορές ακούνε με έναν τρόπο που οι άνθρωποι που μας γνωρίζουν δεν μπορούν». Ο μικρόν ήλιος συνέχισε την καθοδό του, δημιουργώντας ένα σχεδόν μαγικό σκηνικό γύρω τους. Ο μικρόν Αλέξανδρος, που είχε περάσει τα τελευταία χρόνια περιτριγυρισμένος από ανθρώπους που τον γνώριζαν μόνο για την περιουσία και το στάτους του, ένιωσε κάτι που είχε πολύ καιρό να νιώσει. Τη δυνατότητα μιας γνήσιας ανθρώπινης σύνδεσης, βασισμένης απλώς σε 2 ψυχές που αναγνωρίζονταν στον πόνο. «Τι θα έλεγες να πιούμε έναν καφέ?» πρότεινε. «Ξέρω ένα μέρος που φτιάχνει έναν εξαιρετικό καφέ εδώ στην πόλη. Η ιδιοκτήτρια είναι ένας ξεχωριστός άνθρωπος». Εταζωή χαμογέλασε μέσα από τα δάκρυα, συγκινημένη από την προσπάθειά του να την εμψυχώσει χρησιμοποιώντας τη δική της καφετέρια. «Νομίζω ότι ξέρω το μέρος», είπε, «και έχεις δίκιο για την ιδιοκτήτρια ότι είναι ξεχωριστή». Καθώς περπατούσαν μαζί στην άμμο προς την πόλη, κανένας από τους δύο δεν μπορούσε να φανταστεί ότι αυτή τυχαία συνάντηση θα άλλαζε εντελώς την πορεία της ζωής τους, φέρνοντας αγάπη, προκλήσεις και ανακαλύψεις που θα δοκίμαζαν όλα όσα πίστευαν για τον εαυτό τους και για το τι πραγματικά έχει σημασία στη ζωή. Το επόμενο πρωί, Εταζωή ξύπνησε με μια παράξενη αίσθηση ελπίδας που είχε πολύ καιρό να νιώσει. Η συνάντηση με τον Αλέξανδρο στην παραλία ήταν απροσδόκητη, αλλά κάπως παρηγορητική. Είχε περάσει ώρες συζητώντας μαζί του στην καφετέρια μετά το ωράριο λειτουργίας, μοιραζόμενοι ιστορίες για τους γονείς της και ακούγοντας για τα προσωπικά προβλήματα που αντιμετώπιζε. Εκείνος ήταν ασαφής σχετικά με τις λεπτομέρειες, αναφέροντας μόνο μια πρόσφατη απογοήτευση και την ανάγκη να ξανασκεφτεί κάποια σημαντικά πράγματα στη ζωή. Ενώ ετοίμαζε τους πρώτους πρωινούς καφέδες, Εταζωή χαμογελούσε, καθώς θυμόταν πως ο μικρόν Αλέξανδρος είχε επενέσει ειλικρινά κάθε πτυχή της καφετέριας, από το μοναδικό άρωμα του καφέ μέχρι τη φιλόξενη διακόσμηση που είχε δημιουργήσει με παλιές φωτογραφίες της πόλης και αντικείμενα που ανήκαν στους γονείς της. Υπήρχε κάτι στον τρόπο που παρατηρούσε τα πάντα, σαν να ανακάλυπτε έναν εντελώς νέο και συναρπαστικό κόσμο. Το κουδούνι της πόρτας χτύπησε και ο μικρόν Αλέξανδρος μπήκε μέσα. Φαινόταν ξεκούραστος παρά τις δύσκολες περιστάσεις που τον είχαν φέρει εκεί. Είχε αλλάξει τα ρούχα της προηγούμενης ημέρας με ένα ανοιχτό μπλε πουκάμισο και τζιν.
διατηρώντας την casual εμφάνιση ενός τουρίστα σε παρατεταμένες διακοπές. «Καλημέρα», είπε με ένα γνήσιο χαμόγελο που φώτισε το πρόσωπό του. «Κοιμήθηκα καλύτερα χθες από ό,τι εδώ και εβδομάδες. Νομίζω ότι η συζήτησή μας με βοήθησε πραγματικά». «Και εμένα», απάντησε Ζωή, σερβίροντας αυτόματα τον καφέ με τον τρόπο που του είχε αρέσει το προηγούμενο βράδυ, δυνατό με μόνο ένα κουταλάκι ζάχαρη. «Σκεφτόμουν αυτά που είπες για το ότι μερικές φορές χρειαζόμαστε μια εξωτερική προοπτική για να δούμε λύσεις που είναι ακριβώς μπροστά μας». Όμικρον Αλέξανδρος κάθισε στο ίδιο σκαμπό στον πάγκο όπου είχε καθίσει το προηγούμενο βράδυ, παρατηρώντας τη Ζωή να εργάζεται με αποτελεσματικές και χαριτωμένες κινήσεις. Υπήρχε κάτι υπνοτιστικό στον τρόπο που αντιμετώπιζε κάθε φλιτζάνι, σαν να ήταν ξεχωριστό, σαν κάθε πελάτης να άξιζε το καλύτερο που μπορούσε να προσφέρει. «Ανέφερες χθες ότι πρέπει να βρεις έναν τρόπο να ανταγωνιστείς επενδυτές που θέλουν να αγοράσουν αυτό το οικοδομικό τετράγωνο», είπε προσεκτικά. «Έχεις σκεφτεί να οργανώσεις την τοπική κοινότητα? Μερικές φορές δύναμη είναι στους αριθμούς». Ζωή σταμάτησε αυτό που έκανε και τον κοίταξε με ανανεωμένο ενδιαφέρον. «Στην πραγματικότητα δεν το είχα σκεφτεί αυτό με οργανωμένο τρόπο. Πάντα θεωρούσα αυτόν τον αγώνα ως κάτι προσωπικό, ξέρεις. Αλλά έχεις δίκιο. Άλλοι άνθρωποι θα επηρεαστούν επίσης». «Τι θα έλεγες να κάνουμε?» «Μία βόλτα στην πόλη σήμερα», πρότεινε όμικρον Αλέξανδρος. «Θα μπορούσες να μου δείξεις τα σημαντικά μέρη και ίσως να μιλήσουμε με άλλους ανθρώπους που έχουν επίσης συμφέρον να διατηρήσουν τον αρχικό χαρακτήρα της πόλης. Έχω εμπειρία σε στρατηγική συμβουλευτική. Ίσως μπορέσω να σε βοηθήσω να αναπτύξεις ένα σχέδιο». Τα ιδέα ήταν ρυψοκίνδυνη για τον Αλέξανδρο. Είχε έρθει στο ακρογιάλι για να ξεφύγει από τις ευθύνες, όχι για να εμπλακεί σε νέα έργα. Αλλά υπήρχε κάτι στη Ζωή, ένας συνδυασμός ευαλωτότητας και αποφασιστικότητας, που ξυπνούσε μέσα του μια γνήσια επιθυμία να βοηθήσει που δεν είχε καμία σχέση με επιχειρήσεις ή κέρδος. Μετά την πρωινή κίνηση βγήκαν μαζί για να εξερευνήσουν την πόλη. Ζωή οδήγησε πρώτα τον Αλέξανδρο στη μικρή αγορά, όπου κυρία Ρόζα, μια κυρία 80 ετών, πουλούσε φρέσκα φρούτα για περισσότερα από 50 χρόνια. Η γυναίκα γνώριζε την ιστορία κάθε τοπικής οικογένειας και αμέσως ενθουσιάστηκε όταν άκουσε για τα σχέδια αντίστασης στην κερδοσκοπία ακινήτων. «Κορίτσι μου, αυτή η καφετέριά σου είναι καρδιά αυτής της κοινότητας», είπε Ρόζα, κρατώντας τα χέρια της Ζωής με εκπληκτική δύναμη. «Οι γονείς σου θα ήταν περήφανοι που σε έβλεπαν να μετατρέπεις το όνειρό τους σε κάτι ακόμα πιο ξεχωριστό». Όμικρον Αλέξανδρος παρακολούθησε την αλληλεπίδραση με δέος. Στην επιχειρηματική του ζωή ήταν συνηθισμένος σε σχέσεις που βασίζονταν σε αμοιβαίο συμφέρον και οικονομικά ωφέλη. Αλλά εκεί γινόταν μάρτυρας κάτι εντελώς διαφορετικού. Γνήσιες ανθρώπινες συνδέσεις που βασίζονταν σε κοινή ιστορία και αμοιβαία φροντίδα. Στη συνέχεια επισκέφθηκαν τον κύριο Μιχάλη, όμικρον ο οποίος επισκέβαζε βάρκες στο μικρό τοπικό ναυπηγείο. Και αυτός ανησυχούσε για τις αλλαγές που θα έφερνε ένα πολυτελές θέρετρο στην τοπική οικονομία. Οι τουρίστες που έρχονται σε μέρη σαν αυτό δεν θέλουν να μάθουν για τον πολιτισμό. Μας θέλουν μόνο απομονωμένη πολυτέλεια, εξήγησε, σκουπίζοντας τα χέρια του σε ένα πανί λερωμένο με μπογιά. Θα χάσουμε την ταυτότητά μας. Καθώς τα μέρα προχωρούσε, όμικρον Αλέξανδρος άρχισε να κατανοεί την πολυπλοκότητα της κατάστασης. Δεν επρόκειτο απλώς για τη διάσωση μιας επιχείρησης. Επρόκειτο για τη διατήρηση ενός τρόπου ζωής, μιας κοινότητας που είχε αναπτυχθεί οργανικά εδώ και γενιές. Η εμπειρία του στην ανάλυση αγοράς άρχισε να λειτουργεί αυτόματα, εντοπίζοντας δυνατά και αδύνατα σημεία, ευκαιρίες και απειλές. Κατά τη διάρκεια του μεσημεριανού γεύματος, σε ένα μικρό εστιατόριο θαλασσινών, μοιράστηκε τις πρώτες του εντυπώσεις με τη ζωή. «Αυτό που έχετε εδώ είναι πολύ πιο πολύτιμο από ό,τι αντιλαμβάνονται οι επενδυτές»,
είπε. «Τα αυθεντικότητα δεν μπορεί να αγοραστεί ή να κατασκευαστεί από την αρχή. Αλλά πρέπει να το οργανώσετε αυτό με στρατηγικό τρόπο». «Τι εννοείς?» ρώτησε τα Ζωή, γέρνοντας προς τα εμπρός με ενδιαφέρον. «Πρώτον, να τεκμηριώσετε τα πάντα, την ιστορία της πόλης, τις παραδόσεις, τον οικονομικό αντίκτυπο των τοπικών επιχειρήσεων στην κοινότητα. Δεύτερον, να δημιουργήσετε μια εναλλακτική πρόταση που να δείχνει πώς μπορεί να συμβεί αιτία ανάπτυξη χωρίς να καταστραφεί αυτό που ήδη υπάρχει. Και τρίτον, να εμπλέξετε τα μέσα ενημέρωσης και τους φορείς πολιτιστικής διατήρησης». Τα Ζωή τον κοίταξε με ένα μείγμα θαυμασμού και περιέργειας. «Το καταλαβαίνεις? Πραγματικά αυτό έτσι δεν είναι? Τι είδους συμβουλές παρέχεις ακριβώς?» Ο μικρόν Αλέξανδρος δίστασε για μια στιγμή, νιώθοντας το βάρος του ψέματος που έχτιζε. «Εργάζομαι με την οικονομική ανάπτυξη», είπε τελικά, κάτι που δεν ήταν τεχνικά ένα ψέμα. «Βοηθάω τους ανθρώπους να βρούνε λύσεις σε σύνθετα προβλήματα». Το απόγευμα επισκέφθηκαν την τοπική βιβλιοθήκη, όπου ο μικρόν Αλέξανδρος βοήθησε τη Ζωή να ερευνήσει παρόμοιες περιπτώσεις σε άλλες ελληνικές πόλεις. Τα εμπειρία του στην ανάλυση δεδομένων και την εταιρική στρατηγική αποδείχθηκε ανεκτήμητη, αλλά φρόντισε να παρουσιάσει τις ιδέες του ως πράγματα που είχε διαβάσει ή στρατηγικές που είδε να λειτουργούν σε άλλα μέρη. Όταν ο μικρόν ήλιος άρχισε να δει, κάθονταν στην ίδια παραλία όπου είχαν γνωριστεί, αλλά τώρα με μια στίβα χαρτιά και σημειώσεις ανάμεσά τους. Για πρώτη φορά από τότε που έλαβε την είδηση της απαλωτρίωσης, τα Ζωή ένιωθε ότι υπήρχε μια βιώσιμη πορεία προς τα εμπρός. «Δεν ξέρω πώς να σε ευχαριστήσω», είπε, κοιτάζοντας τον Αλέξανδρο με μια ευγνωμοσύνη που τον έκανε να νιώσει ένα τσίμπημα ενοχής για την ταυτότητα που έκρυβε. «Ήρθες στη ζωή μου ακριβώς όταν χρειαζόμουν περισσότερο βοήθεια». «Ίσως σε χρειάζομαι όσο και εσύ», απάντησε απαλά. «Μερικές φορές το να βοηθάς κάποιον να παλέψει για κάτι σημαντικό είναι ακριβώς αυτό που χρειαζόμαστε για να θυμηθούμε τι πραγματικά έχει σημασία στη ζωή». Καθώς περπατούσαν πίσω στην πόλη, τα Ζωή ένιωθε ενεργοποιημένη με έναν τρόπο που είχε χρόνια να νιώσει. Είχε ένα σχέδιο, είχε βοήθεια και για πρώτη φορά είχε πραγματική ελπίδα ότι θα μπορούσε να σώσει όχι μόνο την καφετέρια, αλλά ολόκληρη την κοινότητα που αντιπροσώπευε. Αυτό που δεν ήξερε ήταν ότι ο μικρόν άντρας που περπατούσε δίπλα της πάλευε με τους δικούς του δαίμονες και ότι τα βοήθεια που προσέφερε ήταν τόσο για εκείνη όσο και για τη δική του ανάγκη να βρει νόημα και λύτρωση. 2 εβδομάδες είχαν περάσει από τότε που ο μικρόν Αλέξανδρος είχε φτάσει στο Ακρογιάλι και είχε ενσωματωθεί στην καθημερινότητα της πόλης με έναν τρόπο που τον εξέπληξε. Κάθε πρωί έπινε καφέ στην καφετέρια της Ζωής πριν τη βοηθήσει με τις προετοιμασίες για την κοινοτική αντίσταση κατά της απαλωτρίωσης. Είχαν καταφέρει να οργανώσουν συναντήσεις με τοπικούς εμπόρους, να συγκεντρώσουν υπογραφές για μια αναφορά και ακόμη και να προσελκύσουν την προσοχή ενός δημοσιογράφου από ένα περιοδικό βιώσιμου τουρισμού. Ο μικρόν Αλέξανδρος είχε νοικιάσει ένα μικρό διαμέρισμα με θέα στη θάλασσα, λέγοντας ότι χρειαζόταν περισσότερο χρόνο για να λύσει προσωπικά ζητήματα πριν επιστρέψει στην εργασία του. Κάθε μέρα που περνούσε ένιωθε πιο αυθεντικός και συνδεδεμένος με τον εαυτό του από ό,τι είχε νιώσει εδώ και χρόνια. Απλή ζωή δίπλα στη ζωή του δίδασκε πράγματα για την ευτυχία που όλα τα πτυχία και οι επιχειρηματικές επιτυχίες του δεν είχαν καταφέρει ποτέ. Το πρωί μιας ιδιαίτερα πολυσύχναστης Τρίτης, τα Ζωή τακτοποιούσε έγγραφα στην καφετέρια όταν δέχτηκε ένα τηλεφώνημα που θα άλλαζε τα πάντα. Από την άλλη άκρη της γραμμής, επίσημη φωνή ενός δικηγόρου την ενημέρωνε ότι οι επενδυτές που ενδιαφέρονταν για το οικοδομικό τετράγωνο είχαν επιταχύνει δραματικά το χρονοδιάγραμμα. «Κυρία Παπαδοπούλου, σας τηλεφωνώ για να σας ενημερώσω ότι οι πελάτες μας αύξησαν την προσφορά αγοράς κατά 40% πάνω από την αξία της αγοράς»,
είπε όμικρον άντρας με έναν ψυχρό επαγγελματικό τόνο. Επιπλέον έχουν λάβει μια δικαστική απόφαση που επιτρέπει την έναρξη των εργασιών κατεδάφισης σε μόλις 10 ημέρες, σε περίπτωση που οι ιδιοκτήτες δεν δεχτούν οικειοθέλως την πώληση. Έτα Ζωή ένιωσε τον κόσμο να περιστρέφεται γύρω της. Πώς 10 ημέρες? Αυτό είναι αδύνατο. Είχαμε τουλάχιστον 2 μήνες για να οργανώσουμε μια νομική απάντηση. Δυστυχώς, Έτα πελάτησά μου υπέβαλε έγγραφα που αποδεικνύουν ότι το έργο έχει χαρακτήρα επίγουσας δημόσιας ωφέλειας. Όμικρον δικαστής έκρινε έγκυρο το επιχείρημα ότι ένα μεγάλο θέρετρο θα φέρει σημαντική οικονομική ανάπτυξη στην περιοχή. Όταν έκλεισε το τηλέφωνο, η Έτα Ζωή έτρεμε. Όμικρον Αλέξανδρος, που είχε φτάσει για τον πρωινό καφέ, αμέσως κατάλαβε ότι κάτι πήγαινε τρομερά στραβά. Εκείνη του είπε για το τηλεφώνημα, με σπασμένη φωνή προσπαθώντας να μην κλάψει μπροστά του. 10 ημέρες, επανέλαβε αφήνοντας τον εαυτό της να πέσει σε μια καρέκλα. Πώς μπορεί κάποιος να πάρει μια δικαστική απόφαση τόσο γρήγορα? Πώς είναι δυνατόν να επιταχυνθεί μια νομική διαδικασία με αυτόν τον τρόπο? Όμικρον Αλέξανδρος ένιωσε ένα κρύο στο στομάχι του. Γνώριζε πολύ καλά πώς λειτουργούσαν αυτού του είδους τα πράγματα στον κόσμο των μεγάλων επενδύσεων, με τους σωστούς δικηγόρους, τις κατάλληλες επαφές και αρκετή πολιτική επιρροή. Ήταν δυνατόν να επιταχυνθούν διαδικασίες που κανονικά θα διαρκούσαν μήνες, αλλά το να το εξηγήσει αυτό στη Ζωή θα σήμαινε να αποκαλύψει μια γνώση που ένας απλός σύμβουλος σε διακοπές δεν θα έπρεπε να έχει. «Πρέπει να έχουν πολλά χρήματα και επιρροή πίσω από αυτό», είπε προσεκτικά. «Αυτό το είδος νομικού ελιγμού απαιτεί σημαντικούς πόρους. Πόρους που δεν θα έχω ποτέ», απάντησε Έτα Ζωή, επιτρέποντας επιτέλους στα δάκρυα να κυλήσουν. «Όλη Έτα δουλειά μας τις τελευταίες εβδομάδες ήταν άχρηστη. Πώς μπορώ να ανταγωνιστώ ανθρώπους που μπορούν να αλλάξουν τους κανόνες του παιχνιδιού όποτε θέλουν?» Για πρώτη φορά από τότε που είχε φτάσει στην πόλη, όμικρον Αλέξανδρος βρέθηκε σε μια θέση όπου τα χρήματα και Έτα επιρροή του θα μπορούσαν να κάνουν την πραγματική διαφορά στη ζωή κάποιου που αγαπούσε ειλικρινά. Ναι, είχε ερωτευτεί τη ζωή, την απλότητά της, τον τρόπο που έβλεπε καλοσύνη στους ανθρώπους και έβρισκε ομορφιά στα πιο απλά πράγματα της ζωής. Αλλά το να αποκαλύψει ποιος ήταν πραγματικά θα σήμαινε επίσης να αποκαλύψει το ψέμα στο οποίο είχε χτίσει τη σχέση τους. Κατά τη διάρκεια της υπόλοιπης ημέρας, Έτα είδηση διαδόθηκε στην πόλη. Η κυρία Ρόζα έφτασε στην καφετέρια λέγοντας ότι δεν θα ήξερε πού να πάει αν αναγκαζόταν να πουλήσει τη μικρή της αγορά. Ομικρόν, κύριος Μιχάλης εμφανίστηκε αργά το απόγευμα, εμφανώς καταβεβλημένος, εξηγώντας ότι είχε ήδη λάβει μια επίσημη πρόταση και ότι Έτα, γυναίκα, του πίεζε να δεχτεί. «Ζωή, κορίτσι μου, ίσως ήρθε ή τα ώρα να σκεφτούμε λογικά αυτό το θέμα», είπε, αποφεύγοντας να την κοιτάξει στα μάτια. «Η τα προσφορά που έκαναν για το ναυπηγείο μου είναι 3 φορές μεγαλύτερη από ό,τι θα μπορούσα να πουλήσω κανονικά. Με αυτά τα χρήματα εγώ και Έτα γυναίκα μου θα μπορούσαμε να συνταξιοδοτηθούμε άνετα. Και Έτα, παράδοση της οικογένειάς σας. Το ναυπηγείο υπάρχει για περισσότερα από 50 χρόνια», διαμαρτυρήθηκε Έτα Ζωή. «Όμικρον πατέρας σας το έχτισε με τα ίδια του τα χέρια. Έτα, παράδοση δεν πληρώνει λογαριασμούς νοσοκομείων, αγαπητοί μου. Και στην ηλικία μας πρέπει να σκεφτούμε το μέλλον πρακτικά». Όμικρον Αλέξανδρος παρακολούθησε τη συζήτηση νιώθοντας εντελώς διχασμένος. Ένα μέρος του ήθελε να πάρει το τηλέφωνο και να κάνει μερικά τηλεφωνήματα, να κινητοποιήσει τις δικές του επαφές για να μπλοκάρει τη δικαστική απόφαση και να δημιουργήσει νομικά εμπόδια για τους ανταγωνιστές επενδυτές. Αλλά αυτό θα σήμαινε να εκθέσει την ταυτότητά του και ενδεχομένως να χάσει τη ζωή για πάντα όταν ανακάλυπτε ότι είχε πει ψέματα για το ποιος ήταν πραγματικά. Το βράδυ, αφού έκλεισε Έτα καφετέρια, Έτα Ζωή και
Όμικρον Αλέξανδρος περπάτησαν στην παραλία σιωπηλά. Το μέρος όπου είχαν γνωριστεί τώρα φαινόταν να φέρει ένα μελαγχολικό βάρος, σαν η ίδια θάλασσα να θρηνούσε την πιθανή καταστροφή της κοινότητας που είχε μεγαλώσει δίπλα της. «Ίσως όλοι να έχουν δίκιο», είπε Ζωή τελικά, σταματώντας να κοιτάξει τα κύματα που έσκαγαν απαλά στην άμμο. «Ίσως να είμαι εγωίστρια, προσπαθώντας να κρατήσω κάτι που δεν έχει πλέον νόημα στον σύγχρονο κόσμο. Οι γονείς μου ήταν πάντα πρακτικοί άνθρωποι. Ίσως θα καταλάβαιναν αν δεχόμουν την προσφορά και ξεκινούσα ξανά κάπου αλλού». «Δεν το πιστεύεις αυτό», απάντησε Όμικρον Αλέξανδρος απαλά. «Είδα πώς μιλάς για αυτό το μέρος, πώς συνδέεσαι με τους ανθρώπους εδώ. Δεν είναι μόνο για χρήματα ή πρακτικότητα. Αλλά τι μπορώ να κάνω εγώ ενάντια σε ανθρώπους με τόση δύναμη, ενάντια σε δικηγόρους που μπορούν να αλλάξουν τους κανόνες όταν θέλουν? Είμαι απλώς ένα κορίτσι που σερβίρει καφέ σε μια μικρή πόλη. Πώς μπορώ να παλέψω ενάντια σε ένα σύστημα που δεν καταλαβαίνω καν πλήρως?» Όμικρον Αλέξανδρος ένιωσε την καρδιά του να ραγίζει όταν άκουσε την απελπισία στη φωνή της. Ζωή, που είχε γίνει πηγή της δύναμής του και της αυθεντικότητάς του, ένιωθε μικρή και ανίσχυρη μπροστά σε δυνάμεις που γνώριζε οικία. Θα μπορούσε να λύσει όλα τα προβλήματά της με μερικά τηλεφωνήματα, αλλά το τίμημα θα ήταν εμπιστοσύνη και αγάπη που είχε δείξει στον απλό άντρα που πίστευε ότι ήταν. «Μην τα παρατάς ακόμα», είπε, κρατώντας τα χέρια της ανάμεσα στα δικά του. 10 ημέρες είναι ακόμα 10 ημέρες. Μερικές φορές οι λύσεις εμφανίζονται όταν λιγότερο τις περιμένουμε. Το πιστεύεις πραγματικά αυτό ή προσπαθείς απλώς να με κάνεις να νιώσω καλύτερα? Ρώτησε, κοιτάζοντάς τον κατευθείαν στα μάτια. Όμικρον Αλέξανδρος δίστασε για μία στιγμή, παλεύοντας ενάντια στην παρόρμηση να της πει όλη την αλήθεια εκείνη τη στιγμή στην παραλία όπου είχαν γνωριστεί. «Πιστεύω ότι κάποιες μάχες αξίζουν τον κόπο, ανεξάρτητα από τις πιθανότητες επιτυχίας. Και πιστεύω ότι είσαι πιο δυνατή από ό,τι φαντάζεσαι». Καθώς επέστρεφαν στην πόλη και οι δύο κουβαλούσαν το βάρος των ανίποτων αληθιών. Η Ζωή πάλευε ενάντια στην απελπισία να δει τον κόσμο της να καταραίει για άλλη μια φορά, ενώ ο Όμικρον Αλέξανδρος αντιμετώπιζε το πιο περίπλοκο ηθικό δίλημμα της ενήλικης ζωής του. Να χρησιμοποιήσει τη δύναμη και τον πλούτο του για να σώσει τη γυναίκα που αγαπούσε, γνωρίζοντας ότι αυτό θα μπορούσε να κοστίσει την ίδια τη σχέση που προσπαθούσε να προστατεύσει. Το πρωί της 7ης ημέρας, πριν από την τελική προθεσμία, Ζωή ξύπνησε με μια ανανεωμένη αποφασιστικότητα που την εξέπληξε. Ίσως ήταν επιρροή του Αλέξανδρου που είχε περάσει τις τελευταίες ημέρες προσπαθώντας να την εμψυχώσει και προτείνοντας ολοένα και πιο εξελιγμένες στρατηγικές. Ίσως ήταν απλώς ενστικτώδης άρνηση να τα παρατήσει χωρίς να παλέψει μέχρι το τέλος. Αποφάσισε να κάνει μια τελευταία απεγνωσμένη προσπάθεια, να αναζητήσει τον εθνικό τύπο και να προσπαθήσει να μετατρέψει τον αγώνα του ακρογιαλίου σε σύμβολο αντίστασης κατά της αρπακτικής κερδοσκοπίας ακινήτων. Όμικρον Αλέξανδρος, που είχε περάσει μία άφπνη νύχτα συζητώντας με τον εαυτό του για το αν θα αποκάλυπτε την ταυτότητά του, έφτασε στην καφετέρια για να τη βρει στο τηλέφωνο να μιλάει ζωηρά με κάποιον. Όταν έκλεισε, τα μάτια της έλαμπαν με μια ελπίδα που είχε μέρες να δει. «Κατάφερα να έρθω σε επαφή με μια παραγωγό ντοκιμαντέρ από την Αθήνα», είπε, σχεδόν λαχανιασμένη από ενθουσιασμό. «Ενδιαφέρονται να κινηματογραφήσουν την ιστορία μας ως μέρος μιας σειράς για παραδοσιακές κοινότητες που απειλούνται από την ανεξέλεγκτη ανάπτυξη. Αν καταφέρουμε να τραβήξουμε την εθνική προσοχή, ίσως μπορέσουμε να ασκήσουμε πολιτική πίεση για να ανατρέψουμε τη δικαστική απόφαση». Η ηρωνία της κατάστασης δεν πέρασε απαρατήρητη από τον Αλέξανδρο. Εκεί ήταν Ζωή
να αναζητά απεγνωσμένα τρόπους να αποκτήσει προβολή και επιρροή για να σώσει την κοινότητά της, ενώ εκείνος κατήχε ακριβώς αυτούς τους πόρους, αλλά δεν μπορούσε να τους χρησιμοποιήσει χωρίς να καταστρέψει τη βάση εμπιστοσύνης στις σχέσεις τους. «Είναι μια λαμπρή ιδέα», είπε, προσπαθώντας να κρύψει την ένταση στη φωνή του. «Πότε φτάνουν?» «Σήμερα το απόγευμα. Θα περάσουν 2 ημέρες κινηματογραφώντας συνεντεύξεις και εικόνες της πόλης». Όμικρον σκηνοθέτης είπε ότι αν έτα ιστορία είναι πιστική, μπορούν να επιταχύνουν την παραγωγή και να έχουν κάτι στον αέρα σε μια εβδομάδα. Κατά τη διάρκεια των επόμενων ωρών, η Ζωή εργάστηκε πυρετωδώς για να οργανώσει την άφιξη της ομάδας. Επικοινώνησε με όλους τους σημαντικούς κατοίκους, ετοίμασε μια παρουσίαση για την ιστορία της πόλης και ακόμη και έπεισε την κυρία Ρόζα να ετοιμάσει τους διάσημους λουκουμάδες της για να προσφέρει στους επισκέπτες. Όταν το φορτηγάκι της παραγωγής σταμάτησε μπροστά στην καφετέρια Όμικρον, Αλέξανδρος ένιωσε ένα σφίξιμο στο στομάχι. Αναγνώρισε αμέσως το λογότυπο της εταιρείας. Ήταν μια θυγατρική ενός ομίλου μέσων ενημέρωσης με τον οποίο δική του εταιρεία είχε κάνει συμφωνίες στο παρελθόν. Οι πιθανότητες να τον αναγνωρίσει κάποιος ήταν μικρές, αλλά υπήρχαν. Όμικρον σκηνοθέτης, ένας νεαρός άντρας με γυαλιά που ονομαζόταν Ρίκος, βγήκε από το φορτηγάκι συνοδευόμενος από μια μικρή ομάδα. Χαιρέτησε θερμά τη Ζωή και αμέσως άρχισε να κάνει ερωτήσεις για την ιστορία της κοινότητας. Όμικρον Αλέξανδρος προσπάθησε να παραμείνει διακριτικός, προσφερόμενος να βοηθήσει με υλικοτεχνικά θέματα, αλλά αποφεύγοντας να εμφανιστεί στα γυρίσματα. «Και εσείς, κύριε?» ρώτησε Όμικρον Ρίκος, όταν Όμικρον Αλέξανδρος πέρασε, μεταφέροντας εξοπλισμό. «Αλέξανδρος», απάντησε γρήγορα, «είμαι απλώς ένας φίλος που βοηθάει με την οργάνωση». «Αλφα, δεν είστε από εδώ. Τα προφορά σας ακούγεται πιο αστική». Όμικρον Αλέξανδρος ένιωσε την καρδιά του να χτυπά πιο γρήγορα. «Είμαι σύμβουλος. Περνάω μια σεζόν εδώ για προσωπικούς λόγους». Όμικρον Ρίκος γνεύτηκε αφηρημένα και έστρεψε την προσοχή του στη Ζωή Έτα, οποία άρχισε να διηγείται με πάθος την ιστορία της καφετέριας και των γονιών της. Όμικρον Αλέξανδρος ανάσανε με ανακούφιση, αλλά συνειδητοποίησε ότι η κατάστασή του γινόταν όλο και πιο μη βιώσιμη. Κατά τη διάρκεια του απογεύματος, η ομάδα κινηματογράφησε συγκινητικές συνεντεύξεις με διάφορους κατοίκους. Κυρία Ρόζα έκλαψε όταν μίλησε για την πιθανότητα να χάσει την αγορά που ήταν ολόκληρη η ζωή της. Όμικρον κύριος Μιχάλης εξήγησε πως 4 γενιές της οικογένειάς του είχαν εργαστεί στο ναυπηγείο. Κάθε ιστορία πρόσθεται ένα στρώμα ανθρώπινου βάθους στον αγώνα κατά της απαλωτρίωσης. Ήταν κατά τη διάρκεια ενός διαλύματος μεταξύ των γυρισμάτων που όλα σχεδόν κατέρευσαν. Όμικρον Ρίκος έλεγχε κάποιες σημειώσεις όταν χτύπησε το τηλέφωνο του. Όμικρον Αλέξανδρος, που ήταν κοντά βοηθώντας στην οργάνωση των καλωδίων, άκουσε καθαρά τη συνομιλία. «Γεια σου, αφεντικό», είπε Όμικρον Ρίκος. «Ναι, είμαστε εδώ στο Ακρογιάλι κινηματογραφώντας αυτή την ιστορία της κοινότητας εναντίον του θέρετρου». «Τι εννοείς, ξέρεις την υπόθεση?» «Περίμενε, ποια εταιρεία επενδύσεων?» «Blackwell Industries». «Δεν έχω ακούσει ποτέ, αλλά θα ελέγξω αν υπάρχει κάποια σύνδεση με την τοπική ιστορία». Όμικρον Αλέξανδρος ένιωσε το αίμα να παγώνει. Εταιρεία του δεν εμπλεκόταν άμεσα στην απαλωτρίωση του Ακρογιαλίου, αλλά ήταν πιθανό να υπήρχαν έμεσες συνδέσεις μέσω συνεργατών, επενδυτών ή πελατών. Ακόμη χειρότερα, αν Όμικρον Ρίκος άρχιζε να ερευνά τις εμπλεκόμενες εταιρείες, δεν θα αργούσε να ανακαλύψει ποιος ήταν Όμικρον διευθύνων σύμβουλος της Blackwell Industries. Όταν Όμικρον Ρίκος έκλεισε, Όμικρον Αλέξανδρος προσπάθησε να απομακρυνθεί διακριτικά, αλλά Όμικρον σκηνοθέτης τον κάλεσε. «Αλέξανδρε, εσύ που εργάζεσαι με συμβουλευτική, έχεις ακούσει ποτέ για μια εταιρεία που ονομάζεται Blackwell Industries?»
όμικρον εκδότης μου είπε ότι μπορεί να έχουν κάποια σχέση με αυτή την υπόθεση. «Όχι, δεν θυμάμαι», είπε ψέματα όμικρον Αλέξανδρος, παλεύοντας να διατηρήσει τη φωνή του φυσική. «Είναι μια μεγάλη εταιρεία. Από ό,τι κατάλαβα είναι μία από τις μεγαλύτερες στον τομέα των επενδύσεων στην Ελλάδα. Όμικρον διευθύνων σύμβουλος είναι ένας νεαρός, πολύ πλούσιος, κάπως απομονωμένος. Αλέξανδρος κάτι Blackwell, αυτό είναι». Έτα Ζωή, που ήταν κοντά ελέγχοντας το σενάριο της επόμενης συνέντευξης, σήκωσε το κεφάλι της με ενδιαφέρον. «Αν εμπλέκονται σε αυτό, ίσως μπορούμε να προσπαθήσουμε να έρθουμε σε επαφή μαζί τους απευθείας. Μερικές φορές οι μεγάλοι επιχειρηματίες ανταποκρίνονται καλύτερα στη δημόσια πίεση παρά στις νομικές διαδικασίες». «Είναι μία ενδιαφέρουσα ιδέα», είπε όμικρον Ρίκος. «Θα ζητήσω από την ερευνητική μου ομάδα να διερευνήσει όλες τις επιχειρηματικές συνδέσεις. Αν καταφέρουμε να εντοπίσουμε τους πραγματικούς υπεύθυνους πίσω από αυτή την πίεση, η ιστορία γίνεται ακόμα πιο δυνατή». Όμικρον Αλέξανδρος δικαιολογήθηκε λέγοντας ότι έπρεπε να κάνει ένα επίγον τηλεφώνημα και έφυγε από την καφετέρια με τα πόδια να τρέμουν. Περπάτησε μέχρι την παραλία, μακριά από κάθε πιθανότητα να τον ακούσουν, και τηλεφώνησε στον προσωπικό του βοηθό στη Νέα Υόρκη. «Μάρκε, πρέπει να κάνεις έναν επίγοντα και διακριτικό έλεγχο», είπε, προσπαθώντας να ελέγξει το άγχος στη φωνή του. «Θέλω να μάθω αν η εταιρεία μας έχει οποιαδήποτε σχέση, άμεση ή έμεση, με ένα έργο θέρετρου στο Ακρογιάλι. Κύριε Blackwell, χαίρομαι που ακούω τη φωνή σας. Ανησυχούσαμε για την ξαφνική εξαφάνισή σας. Σχετικά με το Ακρογιάλι, αφήστε με να ελέγξω. Ναι, έχουμε μια σύνδεση. Το επενδυτικό ταμείο Meridian, που είναι πελάτης μας εδώ και 3 χρόνια, χρηματοδοτεί το έργο. Σας ανέφεραν ως αναφορά όταν ζήτησαν μια ανάλυση οικονομικής βιωσιμότητας της επιχείρησης τον περασμένο μήνα». Όμικρον Αλέξανδρος έκλεισε τα μάτια του, νιώθοντας το βάρος της σκληρής ηρωνίας της κατάστασης. Χωρίς να το ξέρει, είχε βοηθήσει να καταστεί οικονομικά βιώσιμο το έργο που κατέστρεφε τη ζωή της γυναίκας που είχε ερωτευτεί. Η Ζωή πάλευε ενάντια στην απελπισία να δει τον κόσμο της να καταραίει για άλλη μια φορά, ενώ ο όμικρον Αλέξανδρος αντιμετώπιζε το πιο περίπλοκο ηθικό δίλημμα της ενήλικης ζωής του. Να χρησιμοποιήσει τη δύναμη και τον πλούτο του για να σώσει τη γυναίκα που αγαπούσε, γνωρίζοντας ότι αυτό θα μπορούσε να κοστίσει την ίδια τη σχέση που προσπαθούσε να προστατεύσει. «Μάρκε, θέλω να ακυρώσεις αμέσως οποιαδήποτε εμπλοκή μας με αυτό το έργο και θέλω μια πλήρη λίστα όλων των εταιριών και των επενδυτών που εμπλέκονται. Κύριε, μπορώ να ρωτήσω τον λόγο? Το έργο στο Ακρογιάλι αντιπροσωπεύει μια πολύ ενδιαφέρουσα πιθανότητα απόδοσης. Απλώς κάνε αυτό που σου ζητάω», διέκοψε όμικρον Αλέξανδρος. «Και Μάρκε, αν κάποιος από τον τύπο τηλεφωνήσει ρωτώντας για την τοποθεσία μου ή την εμπλοκή μου με αυτό το έργο, δεν ξέρεις τίποτα. Επίσημα βρίσκομαι σε άδεια ασθενείας επαόριστον». Όταν έκλεισε, όμικρον Αλέξανδρος συνειδητοποίησε ότι βρισκόταν σε μια αδύνατη κατάσταση. Δεν ήταν απλώς ένας αθώος παρατηρητής του αγώνα της ζωής. Η δική του εταιρεία είχε συμβάλει, έστω και έμεσα, στη βιωσιμότητα του έργου που απειλούσε να καταστρέψει το Ακρογιάλι. Ακόμη χειρότερα, ATA ομάδα του ντοκιμαντέρ πιθανότατα θα ανακάλυπτε αυτή τη σύνδεση σε λίγες ώρες. Είχε 2 επιλογές: να φύγει από την πόλη αμέσως, πριν αποκαλυφθεί έτα ταυτότητά του, ή να μείνει και να αντιμετωπίσει τις συνέπειες μιας αλήθειας που θα μπορούσε να καταστρέψει όχι μόνο τη σχέση του με τη ζωή, αλλά και κάθε πιθανότητα να σώσει την κοινότητα που είχε μάθει να αγαπά. Καθώς περπατούσε πίσω προς την καφετέρια, όμικρον Αλέξανδρος πήρε μία απόφαση που θα άλλαζε τα πάντα. Ήταν ώρα να σταματήσει να το
Σκάει και να αρχίσει να παλεύει, ακόμη και αν αυτό σήμαινε ότι κινδύνευε να χάσει το μόνο πράγμα που είχε πραγματικά σημασία για αυτόν. Το επόμενο πρωί, Όμικρον, Αλέξανδρος ξύπνησε με την απόφαση να πει όλη την αλήθεια στη ζωή πριν το ανακαλύψει από άλλες πηγές. Είχε περάσει όλη τη νύχτα κάνοντας πρόβες στις λέξεις, προσπαθώντας να βρει έναν τρόπο να εξηγήσει το ψέμα του χωρίς να καταστρέψει εντελώς την εμπιστοσύνη της. Αλλά όταν έφτασε στην καφετέρια βρήκε μια σκηνή που έκανε την καρδιά του να βυθιστεί. Έτα Ζωή καθόταν σε ένα από τα τραπέζια με το Ρίκο και έναν άλλο άντρα που Όμικρον Αλέξανδρος δεν αναγνώριζε. Πάνω στο τραπέζι υπήρχαν χαρτιά σκορπισμένα, ένας ανοιχτός φορητός υπολογιστής και τυπωμένες φωτογραφίες. Έτα έκφραση στο πρόσωπο της Ζωής ήταν ένα μείγμα σοκ και δυσπιστίας που δεν είχε ξαναδεί. «Αλέξανδρε», είπε όταν τον είδε να μπαίνει, Έτα φωνή της περίεργα ελεγχόμενη. «Χαίρομαι που έφτασες. Θέλω να γνωρίσεις τον ερευνητή δημοσιογράφο Φίλιππο Σάντος. Έφερε πολύ ενδιαφέρουσες πληροφορίες για το έργο του Θέρετρου». Όμικρον Φίλιππος σηκώθηκε και έτεινε το χέρι του, μελετώντας τον Αλέξανδρο με έμπειρα μάτια. «Χαίρομαι που σε γνωρίζω. Βοηθάω το Ρίκο να χαρτογραφήσει όλες τις εταιρείες που εμπλέκονται στην απαλωτρίωση του ακρογιαλίου. Είναι εντυπωσιακό πως αυτά τα έργα έχουν διάφορα στρώματα χρηματοδότησης και συμβουλευτικής». «Κάθισε, Αλέξανδρε», είπε Έτα Ζωή, δείχνοντας μια καρέκλα. Υπήρχε κάτι στην τυπικότητα της φωνής της που τον έκανε αμέσως να επαγρυπνεί. Όμικρον Φίλιππος μας έλεγε για μια εταιρεία που ονομάζεται Blackwell Industries. «Έχεις ακούσει ποτέ για αυτήν?» Όμικρον Αλέξανδρος ένιωσε σαν να έφευγε το έδαφος κάτω από τα πόδια του. Γιατί ενδιαφέρεστε για αυτή τη συγκεκριμένη εταιρεία?» «Επειδή», απάντησε Όμικρον Φίλιππος, συμβουλευόμενος στις σημειώσεις του. «Ίτα Blackwell Industries παρήχε την ανάλυση οικονομικής βιωσιμότητας που έπεισε τους κύριους επενδυτές να υποστηρίξουν το έργο. Χωρίς αυτή την αναφορά, πιθανότατα Έτα επιχείρηση δεν θα είχε βγει ποτέ από το χαρτί». Έτα Ζωή τον παρακολουθούσε προσεκτικά, σαν να έψαχνε για κάτι στην έκφρασή του. Όμικρον Φίλιππος ανακάλυψε επίσης κάτι συναρπαστικό για τον διευθύνοντα σύμβουλο της εταιρείας, Αλέξανδρο Blackwell, 30 ετών. Φαίνεται ότι ακύρωσε τον γάμο του πριν από μερικές εβδομάδες και εξαφανίστηκε μυστηριωδώς από τη Νέα Υόρκη. Κανείς δεν ξέρει πού είναι. Έτα σιωπή που ακολούθησε ήταν εκκοφαντική. Όμικρον Αλέξανδρος μπορούσε να ακούσει την καρδιά του να χτυπά καθώς 3 ζευγάρια μάτια τον μελετούσαν. Όμικρον Ρίκος έδειχνε μπερδεμένος. Όμικρον Φίλιππος είχε την οξυδερκή έκφραση ενός δημοσιογράφου που μύριζε μια σημαντική ιστορία και Έτα Ζωή. Έτα Ζωή τον κοίταζε με ένα μείγμα απελπισμένης ελπίδας να κάνει λάθος και τη φρικτή βεβαιότητα ότι είχε δίκιο. «Είναι μια ενδιαφέρουσα σύμπτωση», συνέχισε Όμικρον Φίλιππος, ένας σύμβουλος που ονομάζεται Αλέξανδρος να εμφανίζεται στο ακρογιάλι ακριβώς την εποχή που Όμικρον Αλέξανδρος Blackwell εξαφανίζεται από τη Νέα Υόρκη. Ειδικά αν λάβουμε υπόψη ότι Έτα εταιρεία του έπαιξε καθοριστικό ρόλο στη βιωσιμότητα του έργου που καταστρέφει αυτή την κοινότητα. «Αλέξανδρε», είπε Έτα Ζωή απαλά και υπήρχε ένα σπάσιμο στη φωνή της που τον έκανε να θέλει να πεθάνει εκείνη τη στιγμή. «Σε παρακαλώ, πες μου ότι αυτό είναι όντως απλώς μια τρομερή σύμπτωση». Όμικρον Αλέξανδρος κοίταξε το πρόσωπο της γυναίκας που είχε ερωτευτεί, είδε την ευαλωτότητα και τον φόβο στα μάτια της και συνειδητοποίησε ότι δεν μπορούσε πλέον να πει ψέματα. «Όχι σε αυτήν, όχι για αυτό. Δεν είναι σύμπτωση», είπε, οι λέξεις βγαίνοντας σαν ένας βραχνός ψίθυρος. «Με λένε Αλέξανδρο Blackwell. Είμαι διευθύνων σύμβουλος της Blackwell Industries. Και Έτα εταιρεία μου παρήχε την ανάλυση που βοήθησε να καταστεί βιώσιμο αυτό το έργο». Όμικρον, αντίκτυπος των λόγων του, ήταν φυσικός. «Έτα». Ζωή απομακρύνθηκε από το τραπέζι, σαν να την είχε χτυπήσει. «Όμικρον Ρίκος», μουρμούρισε μια βρισιά χαμηλόφωνα.
Όμικρον Φίλιππος αμέσως έβγαλε το μαγνητόφωνο του, αλλά Ετά Ζωή έκανε μια απότομη χειρονομία να μην το ανάψει. «Βγες», είπε, Έτα φωνή της, τρέμοντας από συγκρατημένη συγκίνηση. «Βγες από την καφετέριά μου, βγες από την πόλη μου, βγες από τη ζωή μου. Ζωή, σε παρακαλώ, άφησέ με να εξηγήσω». «Να εξηγήσεις τι?» ξέσπασε, χάνοντας επιτέλους τον έλεγχο. «Πώς έλεγες ψέματα για τα πάντα από την πρώτη μέρα? Πώς προσποιούσουν ότι σε νοιάζει εγώ ενώ η εταιρεία σου εργαζόταν για να καταστρέψει όλα όσα αγαπώ? Πώς πέρασες εβδομάδες βοηθώντας με να παλέψω ενάντια σε κάτι που βοήθησες να δημιουργήσεις?» «Δεν ήταν έτσι», είπε ο μικρόν Αλέξανδρος απεγνωσμένα, σηκώνοντας και προσπαθώντας να την πλησιάσει. «Δεν ήξερα για το ακρογιάλι όταν έφτασα εδώ. Έτα ανάλυση έγινε πριν από μήνες. Ήταν απλώς ένα ακόμη έργο ανάμεσα σε εκατοντάδες. Ήρθα εδώ για να ξεφύγω από τη δική μου ζωή, προσπαθώντας να ξεφύγω από όλα αυτά». «Ψεύτη», είπε Έτα Ζωή, τα δάκρυα επιτέλους να αρχίζουν να κυλούν. «Διασκεδάζεις, έτσι δεν είναι? Όμικρον δισεκατομμυριούχος που παίζει να είναι απλός άνθρωπος, βλέποντας πώς είναι Έτα Ζωή των ασήμαντων ανθρώπων που επηρεάζουν οι επιχειρηματικές σου αποφάσεις. Δεν ήταν ποτέ θέμα διασκέδασης», διαμαρτυρήθηκε ο όμικρον Αλέξανδρος. «Αυτό που συνέβη μεταξύ μας ήταν αληθινό. Τα συναισθήματά μου για σένα είναι αληθινά. Πώς μπορώ να πιστέψω μια λέξη που λες?» φώναξε Έτα Ζωή. «Έλεγες ψέματα για το όνομά σου, το επάγγελμά σου, ολόκληρη τη ζωή σου. Για εβδομάδες άνοιξα την καρδιά μου σε έναν άντρα που δεν υπάρχει καν». Όμικρον Ρίκος και όμικρον Φίλιππος παρακολουθούσαν τη σκηνή με εμφανή αμηχανία. Όμικρον Φίλιππος άρχισε να σηκώνεται, πιθανώς σκεπτόμενος να φύγει διακριτικά, αλλά Έτα Ζωή τον σταμάτησε. «Όχι, μείνετε», είπε, σκουπίζοντας τα δάκρυα της με θυμό. «Στην πραγματικότητα αυτό είναι τέλειο για το ντοκιμαντέρ σας. Έτα, ιστορία της αφελής κοπέλας που ερωτεύτηκε τον ίδιο τον άντρα που καταστρέφει τη ζωή της. Τι ενδιαφέρουσα δραματική ηρωνία. Ζωή», προσπάθησε ο μικρόν Αλέξανδρος ξανά. «Σκασέ», φώναξε εκείνη με μια δύναμη που εξέπληξε τους πάντες στο δωμάτιο. «Δεν έχεις το δικαίωμα να λες το όνομά μου. Όχι μετά από αυτό που έκανες, όχι μετά από το ότι με άφησες να ερωτευτώ ένα ψέμα». Ο μικρόν Αλέξανδρος ένιωσε κάτι να ραγίζει μέσα του όταν άκουσε αυτές τις λέξεις. Που είχε ερωτευτεί αυτόν. Ακόμη και μέσα στο χάος και τον πόνο, αυτή η Έτα αποκάλυψη τον χτύπησε σαν γροθιά στο στομάχι. Τον αγαπούσε και αυτός είχε καταστρέψει αυτή τη δυνατότητα με τη δειλία και τα ψέματά του. «Δεν ήθελα ποτέ να σε πληγώσω», είπε Έτα φωνή του σπασμένη. «Όλα όσα ένιωσα για σένα ήταν αληθινά. Για πρώτη φορά στη ζωή μου ένιωσα πραγματικά χαρούμενος και αυθεντικός. Μου έδειξες τι πραγματικά έχει σημασία. Και παρόλα αυτά συνέχισες να λες ψέματα», απάντησε Έτα Ζωή, Έτα φωνή της, τώρα επικίνδυνα ήρεμη. «Ακόμη και γνωρίζοντας ότι ερωτευόσουν εμένα, επέλεξες να διατηρήσεις το ψέμα. Αυτό μου λέει όλα όσα χρειάζεται να ξέρω για το ποιος είσαι πραγματικά. Αν έλεγα την αλήθεια, δεν θα μου έδινες ποτέ μια ευκαιρία. Και θα είχα δίκιο», ξέσπασε ξανά. «Επειδή απέδειξες ακριβώς γιατί άνθρωποι σαν εμένα δεν μπορούν να εμπιστευτούν ανθρώπους σαν εσένα. Για σένα όλα αυτά ήταν ένα ενδιαφέρον κοινωνικό πείραμα. Για εμένα ήταν Έτα πρώτη φορά που επέτρεψα στον εαυτό μου να αγαπήσει κάποιον από τότε που έφυγαν οι γονείς μου». Αυτές οι λέξεις ήταν σαν μαχαίρια στην καρδιά του Αλέξανδρου. Συνειδητοποίησε ότι στην προσπάθειά του να προστατεύσει κάτι πολύτιμο, είχε καταστρέψει ακριβώς αυτό που ήθελε περισσότερο να διατηρήσει. Ακόμη χειρότερα, είχε πληγώσει βαθιά τον μόνο άνθρωπο που πραγματικά τον γνώριζε και τον αγαπούσε για αυτό που ήταν στην καρδιά του, όχι για αυτό που κατήχε. «Τι θέλεις να κάνω?» ρώτησε, νιώθοντας εντελώς ηττημένος. «Μπορώ να ακυρώσω τη συμμετοχή μου στο έργο. Μπορώ να χρησιμοποιήσω την επιρροή μου για να προσπαθήσω να το σταματήσω. Δεν θέλω τη φιλανθρωπία σου», είπε Έτα Ζωή με περιφρόνηση. «Και σίγουρα δεν θέλω την ενοχή σου. Θέλω να εξαφανιστείς από τη ζωή μου και να μην ξαναγυρίσεις ποτέ.
Θα παλέψω ενάντια σε αυτό το έργο με τον δικό μου τρόπο, με τη δική μου δύναμη, χωρίς τη βοήθεια κάποιου που με πρόδωσε. Όμικρον Αλέξανδρος κοίταξε γύρω στην καφετέρια, το μέρος που είχε γίνει το καταφύγιό του, όπου είχε ανακαλύψει τι σημαίνει να είσαι αληθινά χαρούμενος. Τώρα όλα έμοιαζαν διαφορετικά, μολυσμένα από τον πόνο που είχε προκαλέσει. Ήξερε ότι δεν υπήρχε τίποτα που θα μπορούσε να πει ή να κάνει εκείνη τη στιγμή που θα διόρθωνε τη ζημιά. «Σίγμα, αγαπώ», είπε τελικά, γνωρίζοντας ότι ήταν πιθανώς οι τελευταίες λέξεις που θα τις έλεγε. «Ξέρω ότι δεν το πιστεύεις. Ξέρω ότι δεν έχει πλέον σημασία, αλλά έπρεπε να το ξέρεις». Η ζωή τον κοίταξε για μία μακρά στιγμή και για μία στιγμή είδε μία λάμψη της γυναίκας που είχε ερωτευτεί αυτόν. Αλλά τότε όμικρον θυμός και όμικρον πόνος επέστρεψαν, σκληραίνοντας τα χαρακτηριστικά της. «Αν με αγαπούσες πραγματικά», είπε, «δεν θα είχες πει ποτέ ψέματα». Όμικρον Αλέξανδρος γνεύτηκε σιωπηλά και περπάτησε προς την πόρτα. Όταν την άνοιξε, το κουδούνι χτύπησε για τελευταία φορά για αυτόν, ένας ήχος που θα κουβαλούσε για πάντα ως το soundtrack της μεγαλύτερης λύπης του. Στις 3 ημέρες που ακολούθησαν την αποχώρηση του Αλέξανδρου, Ζωή κινήθηκε σαν φάντασμα μέσα στην καφετέρια. Εξυπηρετούσε τους πελάτες με μηχανική αποτελεσματικότητα, χαμογελούσε όταν χρειαζόταν, αλλά υπήρχε μια ψυχρότητα στα μάτια της που ανησυχούσε όλους όσοι τη γνώριζαν. Όμικρον Ρίκος και Όμικρον Φίλιππος είχαν τελειώσει τα γυρίσματα και είχαν φύγει, υποσχόμενοι να επιταχύνουν την παραγωγή του ντοκιμαντέρ, αλλά Ζωή ήξερε ότι δεν θα υπήρχε αρκετός χρόνος. Τελική προθεσμία ήταν αύριο. Κυρία Ρόζα εμφανίστηκε το πρωί της προτελευταίας ημέρας με μια ηττημένη έκφραση που Ζωή δεν είχε ξαναδεί στο πρόσωπο της δυνατής γυναίκας που την είχε βοηθήσει να μεγαλώσει. «Κορίτσι μου, υπέγραψα τα χαρτιά χθες το βράδυ», είπε, αποφεύγοντας να κοιτάξει τη Ζωή στα μάτια. «Όμικρον γιος μου, Όμικρον Μιχάλης, τηλεφώνησε από τη Θεσσαλονίκη λέγοντας ότι θα ήταν τρέλα να αρνηθώ την προσφορά. Με τα χρήματα μπορώ να μετακομίσω κοντά σε αυτόν και τα εγγόνια». Κάθε λιποταξία ήταν σαν μια τομή σε μια πληγή που δεν σταματούσε να αιμορραγεί. Όμικρον κύριος Μιχάλης ήταν Όμικρον δεύτερος που είχε παραιτηθεί, ακολουθούμενος από την οικογένεια που διαχειριζόταν τον ξενώνα στη γωνία. Ένας προς ένας, οι πυλώνες της κοινότητας υπέκυπταν στην οικονομική πίεση και την εμφανή αναπόφευκτη του έργου. Ζωή κατάλαβε ότι ήταν μόνη σε έναν αγώνα που είχε γίνει μεγαλύτερος από αυτήν. Αλλά ήταν σε αυτή την αντίληψη της απόλυτης μοναξιάς που κάτι μέσα της κρυσταλλώθηκε. Ίσως ήταν επιρροή των λόγων των γονιών της που αντιχούσαν στη μνήμη της. Ίσως ήταν απλώς σπλαχνική άρνηση να τα παρατήσει όταν κάτι πραγματικά είχε σημασία. Δεν θα παρέδιδε την καφετέριά της χωρίς να παλέψει μέχρι το τελευταίο δευτερόλεπτο. Εκείνο το βράδυ, αφού έκλεισε, Ζωή κάθισε μόνη της στο μέσο της καφετέριας με όλα τα έγγραφα σκορπισμένα γύρω της. Υπήρχαν συμβόλαια, ρεπορτάζ για παρόμοιες υποθέσεις, τηλέφωνα δικηγόρων, επαφές περιβαλλοντικών ακτιβιστών και οι λεπτομερείς σημειώσεις που ο Όμικρον Αλέξανδρος είχε βοηθήσει να οργανώσει τις πρώτες εβδομάδες. Το να κοιτάζει τη γραφή του στις άκρες των χαρτιών ήταν οδυνηρό, αλλά Ζωή ανάγκασε τον εαυτό της να μελετήσει κάθε πρόταση, κάθε στρατηγική που είχε προτείνει. Ανεξάρτητα από τα ψέματα για την ταυτότητά του, οι ιδέες ήταν στέρεες και δεν μπορούσε να επιτρέψει στον εαυτό της να σπαταλήσει χρήσιμες πληροφορίες από πληγωμένο εγωισμό. Τότε ήταν που συνειδητοποίησε κάτι που είχε περάσει απαρατήρητο πριν. Μία από τις στρατηγικές που είχε προτείνει ο Όμικρον Αλέξανδρος περιελάμβανε την αμφισβήτηση της δικαστικής απόφασης με βάση παρατυπίες στη διαδικασία έγκρισης. Είχε γράψει διάφορες σημειώσεις σχετικά με τις νομικές προθεσμίες, την απαραίτητη τεκμηρίωση και τις περιόδους δημόσιας διαβούλευσης που φαινόταν να μην είχαν τηρηθεί. Πώς θα είχε ένας σύμβουλος τόσο συγκεκριμένη γνώση?
Για πολύπλοκες νομικές διαδικασίες, η TA προφανής απάντηση ήταν ότι δεν θα είχε. Αλλά ως διευθύνων σύμβουλος μιας μεγάλης επενδυτικής εταιρείας σίγουρα θα ήξερε. Και αν ήξερε πώς λειτουργούσε το σύστημα με ακανόνιστο τρόπο, ίσως να ήξερε επίσης πώς να χρησιμοποιήσει αυτές τις παρατυπίες εναντίον των ίδιων των υπευθύνων. Έτα Ζωή σήκωσε το τηλέφωνο και τηλεφώνησε στον Φίλιππο Σάντος, τον ερευνητή δημοσιογράφο. Ήταν σχεδόν 11 το βράδυ, αλλά απάντησε στο δεύτερο χτύπημα. «Φίλιππε, είμαι Έτα Ζωή από το Ακρογιάλι, χρειάζομαι μια επίγουσα χάρη. Μπορείς να ερευνήσεις αν υπήρξαν κάποιες παρατυπίες στη διαδικασία έγκρισης της δικαστικής απόφασης. Προθεσμίες που δεν τηρήθηκαν, δημόσιες διαβουλεύσεις που παραλήφθηκαν, αυτού του είδους τα πράγματα. Μπορώ να προσπαθήσω, αλλά γιατί Έτα βιασύνη, Έτα προθεσμία δεν λύγει αύριο. Ακριβώς για αυτόν τον λόγο. Και Φίλιππε, μπορείς να ανακαλύψεις πώς να έρθω σε απευθείας επαφή με τους κύριους επενδυτές του έργου. Όχι τους δικηγόρους ή τους μεσάζοντες, αλλά τους ανθρώπους που πραγματικά το χρηματοδοτούν». Ο μικρόν Φίλιππος γέλασε από την άλλη άκρη της γραμμής. «Ζωή, σχεδιάζεις κάτι ρυψοκίνδυνο». «Σχεδιάζω να κάνω ακριβώς αυτό, ή που έπρεπε να είχα κάνει από την αρχή. Να σταματήσω να είμαι θύμα και να αρχίσω να παίζω το παιχνίδι τους με τους δικούς τους κανόνες». Αφού έκλεισε Έτα Ζωή, εργάστηκε μέχρι τις 3 τα ξημερώματα, οργανώνοντας όλη την τεκμηρίωση και ετοιμάζοντας έναν πλήρη φάκελο σχετικά με τις παρατυπίες του έργου. Είχε μάθει πολλά για την εταιρική στρατηγική στις συνομιλίες με τον Αλέξανδρο και τώρα θα χρησιμοποιούσε αυτή τη γνώση εναντίον του ίδιου του συστήματος που εκείνος αντιπροσώπευε. Το πρωί της τελευταίας ημέρας, η Έτα Ζωή ξύπνησε με μία διάβγεια μυαλού που είχε εβδομάδες να νιώσει. Φόρεσε το καλύτερό της ρούχο, ένα απλό αλλά κομψό φόρεμα που είχε αγοράσει για τον γάμο μιας φίλης τον προηγούμενο χρόνο, και έφτιαξε τα μαλλιά της επαγγελματικά. Ανεπρόκειτο να αντιμετωπίσει δισεκατομμυριούχους και εταιρικούς δικηγόρους, θα το έκανε δείχνοντας σαν κάποιος που θα έπρεπε να ληφθεί σοβαρά υπόψη. Έτα πρώτη κλίση ήταν στο δικηγορικό γραφείο που εκπροσωπούσε τους επενδυτές. Όταν Έτα γραμματέας προσπάθησε να την απορρίψει, ευγενικά Έτα Ζωή διέκοψε με μια σταθερή και ελεγχόμενη φωνή. «Πείτε στον Δόκτωρ Μαρτινέλη ότι Έτα Ζωή Παπαδοπούλου, ιδιοκτήτρια της καφετέριας Μνήμες του Ακρογιαλίου, κατέχει έγγραφα σχετικά με σοβαρές παρατυπίες στη διαδικασία έγκρισης της δικαστικής απόφασης. Έχω στοιχεία που μπορεί να οδηγήσουν σε ποινική έρευνα εάν δεν αντιμετωπιστούν σωστά. Έχει 2 ώρες για να μου απαντήσει, διαφορετικά θα παραδώσω τα πάντα στην εισαγγελία». Έτα δεύτερη κλίση ήταν στο ταμείο Meridian, όπου κατάφερε να μιλήσει απευθείας με έναν διευθυντή, αφού ανέφερε ότι κατήχε σχετικές πληροφορίες σχετικά με την νομιμότητα του έργου του Ακρογιαλίου, που θα μπορούσαν να επηρεάσουν σημαντικά την απόδοση της επένδυσης. Ο μικρόν Φίλιππος τηλεφώνησε πίσω λίγο μετά το μεσημέρι με πληροφορίες που επιβεβαίωσαν τις υποψίες της Ζωής. «Είχες δίκιο», είπε ενθουσιασμένος. «Βρήκα τουλάχιστον 3 σοβαρές παρατυπίες στη διαδικασία. Ήτα περίοδος δημόσιας διαβούλευσης συντομεύτηκε παράνομα, 2 υποχρεωτικά περιβαλλοντικά έγγραφα δεν υποβλήθηκαν και υπάρχουν στοιχεία ότι Έτα ταξινόμηση επίγουσας δημόσιας ωφέλειας αποκτήθηκε με ψευδείς πληροφορίες. Μπορείς να το έχεις αυτό τεκμηριωμένο και επικυρωμένο από ένα συμβολιογραφείο σε 2 ώρες. «Μπορώ, αλλά Ζωή, χρειάζεσαι έναν δικηγόρο για να το παρουσιάσεις σωστά. Έχω ήδη κανονίσει ένα ραντεβού. Φίλιππε, χρειάζομαι κάτι ακόμα. Μπορείς να ανακαλύψεις πού μένει ο όμικρον Αλέξανδρος Μπλάγκουελ. Ξέρω ότι είναι ακόμα στην περιοχή επειδή είδα το αυτοκίνητό του χθες το βράδυ». «Γιατί? Νόμιζα ότι είχατε τελειώσει άσχημα». Έτα Ζωή πήρε μια βαθιά ανάσα πριν απαντήσει. «Επειδή είναι όμικρον, μόνος άνθρωπος που καταλαβαίνει πραγματικά πώς λειτουργεί αυτό το σύστημα από μέσα. Και
Αν πρόκειται να παίξω το παιχνίδι τους, χρειάζομαι κάποιον που γνωρίζει όλους τους κανόνες. Ήταν ένα τεράστιο ρίσκο. Όμικρον Αλέξανδρος είχε πει ψέματα και είχε προδώσει την εμπιστοσύνη της με έναν ασυγχώρητο τρόπο, αλλά είχε επίσης δείξει μέσω των στρατηγικών του προτάσεων ότι κατήχε τις γνώσεις και την εμπειρία που απαιτούνταν για να αντιμετωπίσει ισχυρούς αντιπάλους. Και το πιο σημαντικό, κάτω από όλα τα ψέματα, είχε δει στιγμές γνήσιας ανησυχίας για την κοινότητα του ακρογιαλίου. Στις 3 το απόγευμα, η Ζωή στεκόταν μπροστά από το μικρό ξενοδοχείο όπου ο Όμικρον Φίλιππος είχε ανακαλύψει ότι έμενε Όμικρον Αλέξανδρος. Κρατούσε έναν φάκελο με όλη την οργανωμένη τεκμηρίωση και μια πρόταση που θα μπορούσε είτε να σώσει το ακρογιάλι είτε να δώσει στον Αλέξανδρο μια ευκαιρία λύτρωσης. Αλλά θα μπορούσε επίσης να είναι το μεγαλύτερο στοίχημα της ζωής της, εμπιστευόμενη ξανά κάποιον που είχε ήδη ραγίσει την καρδιά της μία φορά. Με το χέρι σηκωμένο για να χτυπήσει την πόρτα, Ζωή ήξερε ότι τα επόμενα λεπτά θα καθόριζαν όχι μόνο το μέλλον της κοινότητάς της, αλλά και αν θα ήταν ικανή να διαχωρίσει τα προσωπικά της συναισθήματα από την πραγματιστική ανάγκη να κάνει αυτό που ήταν σωστό για όλους όσοι εξαρτώνταν από αυτήν. Ήταν μοίρα του ακρογιαλίου, επρόκειτο να αποφασιστεί για πρώτη φορά εδώ και μέρες. Ζωή ένιωθε έτοιμη για την τελική μάχη. Όταν Όμικρον Αλέξανδρος άνοιξε την πόρτα του δωματίου του ξενοδοχείου και είδε τη Ζωή να στέκεται στο διάδρομο, για μια στιγμή σκέφτηκε ότι ονειρευόταν. Φορούσε ένα φόρεμα που δεν είχε ξαναδεί, τα μαλλιά της πιασμένα επαγγελματικά και κρατούσε έναν φάκελο με έγγραφα. Αλλά ήταν τα μάτια της που τον εντυπωσίασαν περισσότερο. Δεν υπήρχε πλέον πόνος ή θυμός σε αυτά, μόνο μια ψυχρή και υπολογισμένη αποφασιστικότητα. «Χρειάζομαι τη βοήθειά σου», είπε χωρίς περιστροφές. «Όχι ως Αλέξανδρος, το άτομο που ερωτεύτηκα, ως Αλέξανδρος Μπλάγουελ, διευθύνων, σύμβουλος που καταλαβαίνει πώς λειτουργεί αυτό το σύστημα». Την κάλεσε να μπει, παρατηρώντας την προσεκτικά. Υπήρχε μια μεταμόρφωση σε αυτήν, μια δύναμη που ξεπερνούσε την απλή αποφασιστικότητα. Ήταν σαν να είχε βρει μια έκδοση του εαυτού της, που δεν ήξερε καν ότι υπήρχε. «Ανακάλυψα σοβαρές παρατυπίες στη διαδικασία έγκρισης της δικαστικής απόφασης», συνέχισε, ανοίγοντας τον φάκελο στο μικρό τραπέζι του δωματίου. «Όμικρον Φίλιππος τα τεκμηρίωσε όλα, αλλά πρέπει να ξέρω πώς να χρησιμοποιήσω αυτές τις πληροφορίες πιο αποτελεσματικά. Γνωρίζεις αυτούς τους ανθρώπους, γνωρίζεις πώς σκέφτονται». Όμικρον Αλέξανδρος εξέτασε τα έγγραφα, επιχειρηματική του εκπαίδευση να αναλύει αυτόματα κάθε λεπτομέρεια. «Αυτό είναι εκρηκτικό», είπε μετά από λίγα λεπτά. «Εάν παρουσιαστεί σωστά, μπορεί όχι μόνο να αναστείλει τη δικαστική απόφαση, αλλά και να οδηγήσει σε ποινική έρευνα των υπευθύνων. Τότε βοήθησέ με να το παρουσιάσω σωστά». Την κοίταξε με ένα μείγμα θαυμασμού και επιφυλακτικότητας. «Γιατί το κάνεις αυτό, Ζωή?» «Γιατί ρισκάρεις να με εμπιστευτείς ξανά». «Επειδή», απάντησε συναντώντας τα μάτια του για πρώτη φορά, «έμαθα ότι μερικές φορές πρέπει να χωρίζουμε τα προσωπικά μας συναισθήματα από αυτό που πρέπει να γίνει. Και επειδή παρά όλα τα ψέματα σε νοιάζει πραγματικά το ακρογιάλι, το είδα στα μάτια σου κάθε φορά που μιλούσαμε για την πόλη». Κατά τη διάρκεια των επόμενων 2 ωρών εργάστηκαν μαζί με μια αποτελεσματικότητα που εξέπληξε και τους δύο. Ο Όμικρον Αλέξανδρος χρησιμοποίησε τις επαφές του για να κανονίσει μια επίγουσα συνάντηση με τον δικαστή που ήταν υπεύθυνος για τη δικαστική απόφαση, ενώ Ζωή οργάνωσε μια συνέντευξη τύπου για το τέλος της ημέρας. Εκείνος εξήγησε τις νομικές και εταιρικές αποχρώσεις που έπρεπε να κατανοήσει, ενώ εκείνη του έδειξε πώς να παρουσιάσει τις πληροφορίες με τρόπο που να αγγίζει όχι μόνο την νομιμότητα, αλλά και την ανθρώπινη πλευρά της κατάστασης. «Υπάρχει κάτι ακόμη», είπε ο Όμικρον Αλέξανδρος όταν τελείωσαν την αναθεώρηση της παρουσίασης. «Μπορώ να ακυρώσω το συμβόλαιο της εταιρείας μου με το Ταμείο Meridian.
χωρίς την ανάλυση βιωσιμότητάς μας, χάνουν αξιοπιστία με άλλους επενδυτές. Γιατί αυτό δεν θα βλάψει τις επιχειρήσεις σου? Πιθανότατα. Αλλά μερικά πράγματα είναι πιο σημαντικά από το κέρδος. Μου πήρε 30 χρόνια για να το καταλάβω αυτό, αλλά τελικά το έμαθα. Στις 5 το απόγευμα βρίσκονταν στο δικαστήριο της διπλανής πόλης, παρουσιάζοντας τα στοιχεία στον δικαστή. Η Ζωή μίλησε με ένα πάθος και μια γνώση που εντυπωσίασαν τους πάντες στην αίθουσα, ενώ ο Όμικρον Αλέξανδρος παρήχε την τεχνική και νομική υποστήριξη που χρειαζόταν. Όταν τελείωσαν, ο Όμικρον δικαστής ανέστειλε αμέσως τη δικαστική απόφαση και διέταξε μια πλήρη έρευνα της διαδικασίας. Συνέντευξη. Τι που έγινε στην ίδια την καφετέρια, οποία ήταν γεμάτη από κατοίκους, δημοσιογράφους και περίεργους. Ζωή ανακοίνωσε την αναστολή της δικαστικής απόφασης και εξήγησε πως κοινότητα είχε ενωθεί για να υπερασπιστεί τα δικαιώματά της. Όταν ένας δημοσιογράφος ρώτησε για το ρόλο του Αλέξανδρου στη νίκη, εκείνη τον κοίταξε για μια μακρά στιγμή πριν απαντήσει. Όμικρον Κάπα, Μπλάγουελ, κατήχε γνώσεις που ήταν πολύτιμες για τον σκοπό μας. Αλλά αυτή νίκη ανήκει στην κοινότητα του ακρογιαλίου, που δεν σταμάτησε ποτέ να παλεύει για αυτό που πιστεύει. Αφού έφυγαν όλοι και καφετέρια επανήλθε στη σιωπή, Ζωή και Όμικρον Αλέξανδρος βρέθηκαν μόνοι για πρώτη φορά από την αποκάλυψη της ταυτότητάς του. Εκείνος μάζευε τα χαρτιά του όταν εκείνη μίλησε. «Ευχαριστώ», είπε απλά, «για όσα έκανες σήμερα, αλλά και για τις εβδομάδες που πέρασες εδώ. Ακόμη και με όλα τα ψέματα, με βοήθησες να βρω μια δύναμη που δεν ήξερα ότι είχα». «Ζωή», άρχισε εκείνος, αλλά εκείνη σήκωσε το χέρι της διακόπτοντάς τον. «Άφησέ με να τελειώσω. Αυτό που έκανες ήταν ασυγχώρητο. Το να πεις ψέματα για την ταυτότητά σου, για το ποιος ήσουν, για τη σύνδεσή σου με το έργο. Αυτό με πλήγωσε με έναν τρόπο που δεν ξέρω αν θα μπορέσω να ξεχάσω εντελώς». Όμικρον Αλέξανδρος γνέφτηκε, νιώθοντας το βάρος κάθε λέξης. «Αλλά», συνέχισε εκείνη, «είδα επίσης ποιος είσαι πραγματικά κάτω από όλο αυτό το ψέμα. Είδα τον άντρα που νοιαζόταν γνήσια για την κυρία Ρόζα, που άκουγε τις ιστορίες του κυρίου Μιχάλη με πραγματικό ενδιαφέρον, που έβρισκε χαρά σε απλά πράγματα. Και σήμερα είδα κάποιον πρόθυμο να βλάψει τα δικά του συμφέροντα για να κάνει αυτό που ήταν σωστό». «Τι σημαίνει αυτό?» ρώτησε απαλά εκείνος. Ζωή πήρε μια βαθιά ανάσα. «Σημαίνει ότι ίσως με τον καιρό μπορέσουμε να βρούμε έναν τρόπο να ανοικοδομήσουμε την εμπιστοσύνη. Δεν ξέρω αν θα μπορέσουμε να επιστρέψουμε σε αυτό που είχαμε, αλλά ίσως μπορέσουμε να ανακαλύψουμε κάτι καινούριο, κάτι βασισμένο στην απόλυτη αλήθεια αυτή τη φορά». Ο Όμικρον Αλέξανδρος ένιωσε την καρδιά του να χτυπά πιο γρήγορα. «Ακύρωσα όλες τις υποχρεώσεις μου στην Αθήνα επαόριστον. Σκεφτόμουν να μείνω στην περιοχή, ίσως να επενδύσω σε έργα βιώσιμης ανάπτυξης για μικρές παραθαλάσσιες κοινότητες. Αν δεν αντιτίθεσαι στην παρουσία μου, νομίζω ότι αυτό θα ήταν αποδεκτό», απάντησε Ζωή, και για πρώτη φορά εδώ και μέρες είδε ένα σκίτσο χαμόγελου στα χείλη της. 6 μήνες αργότερα, ο Όμικρον Αλέξανδρος είχε ιδρύσει ένα μόνιμο γραφείο στο Ακρογιάλι, εργαζόμενος εξ αποστάσεως και αναπτύσσοντας έργα που συνδύαζαν την οικονομική ανάπτυξη με την πολιτιστική διατήρηση. Τα καφετέρια της ζωής είχε γίνει ένα σημείο συνάντησης για τοπικούς επιχειρηματίες και περιβαλλοντικούς ακτιβιστές από όλη την περιοχή. Δεν είχαν επιστρέψει αμέσως στη ρομαντική σχέση. Ανταυτού έχτισαν μια φιλία βασισμένη στην ειλικρίνεια και τον αμοιβαίο σεβασμό, μαθαίνοντας να γνωρίζουν ξανά όμικρον ένας τον άλλον χωρίς ψέματα ή μάσκες. Και αργά, πολύ αργά, αγάπη είχε αρχίσει να ανθίζει ξανά, αυτή τη φορά σε πιο στέρεο έδαφος. Το πρωί που συμπλήρωνε έναν χρόνο από την πρώτη του συνάντηση στην παραλία, ο Όμικρον Αλέξανδρος μπήκε στην καφετέρια για να βρει τη ζωή να χαμογελάει, καθώς ετοίμαζε τον καφέ του ακριβώς όπως του άρεσε.
«Καλημέρα», είπε εκείνη, και υπήρχε μια ζεστασιά στη φωνή της που δεν υπήρχε εδώ και μήνες. «Έτοιμος για μια ακόμη ημέρα, σώζοντας μικρές παραθαλάσσιες πόλεις». «Έτοιμος», απάντησε εκείνος, δεχόμενος την κούπα και τα χέρια τους να αγγίζονται στη μιαία. «Ειδικά αν είναι δίπλα στην καλύτερη μπαρίστα και κοινοτική ακτιβίστρια της ελληνικής ακτογραμμής». «Έτα ζωή», γέλασε, ένας ήχος που του είχε λείψει περισσότερο από όσο φανταζόταν δυνατό. Και για πρώτη φορά σε έναν χρόνο, ο μικρόν Αλέξανδρος Μπλάγουελ ένιωσε πραγματικά σαν στο σπίτι του, όχι σε ένα μέρος, αλλά με ένα άτομο που του είχε διδάξει ότι έτα αληθινή αγάπη μερικές φορές πρέπει να χαθεί για να βρεθεί με ακόμη μεγαλύτερη δύναμη. Η ιστορία της ζωής μας διδάσκει ότι μερικές φορές οι μεγαλύτερες νίκες γεννιούνται από τις πιο καταστροφικές στιγμές και ότι έτα αληθινή αγάπη μπορεί να επιβιώσει ακόμη και στα πιο οδυνηρά ψέματα, εφόσον υπάρχει αρκετό θάρρος για να αντιμετωπίσει την αλήθεια και να ανοικοδομήσει σε στέρεες βάσεις. Αγαπητοί ακροατές, ελπίζουμε ότι το ταξίδι της ζωής σας άγγιξε βαθιά για να συνεχίσετε να ζείτε ιστορίες που εξερευνούν τη δύναμη της αληθινής αγάπης και της προσωπικής υπέρβασης. Έχουμε ετοιμάσει μια ειδική επιλογή από εξίσου συγκινητικές αφηγήσεις. Μπορείτε να βρείτε την πλήρη λίστα αναπαραγωγής μας κάνοντας κλικ εδώ δίπλα. Εάν αυτή ή τα ιστορία θάρρους και λύτρωσης σας ενέπνευσε, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας και να αφήσετε το like σας. Αυτό μας βοηθά να συνεχίσουμε να φέρνουμε ιστορίες που γιορτάζουν την πολυπλοκότητα των ανθρώπινων σχέσεων. Κάθε μέρα προσφέρουμε νέες αφηγήσεις που εξερευνούν πώς έτα αγάπη μπορεί να μεταμορφώσει ζωές και κοινότητες. Μην χάσετε τα επόμενα επεισόδια μας και πείτε μας στα σχόλια ποιο μέρος της ιστορίας της ζωής σας συγκίνησε περισσότερο. Ανυπομονούμε να ακούσουμε τις εντυπώσεις σας.